Η Ειδική Υπηρεσία Διαχείρισης του Επιχειρησιακού Προγράμματος Περιφέρειας Πελοποννήσου διοργανώνει την Πέμπτη και Παρασκευή 15 και 16 Νοεμβρίου ένα διήμερο ενημέρωσης των στελεχών των δικαιούχων του προγράμματος για τις υποχρεώσεις τους στο πλαίσιο των ενταγμένων πράξεων. Είναι μια πρωτοβουλία η οποία έχει ως στόχο επιμέρους τομείς διαχείρισης χρηματοδοτούμενων έργων να μπορέσουν οι δικαιούχοι να τους αντιληφθούν καθώς και τις υποχρεώσεις που έχουν μετά την ένταξη των πράξεων, έτσι ώστε τα στάδια εξέλιξης στην υλοποίηση των έργων να συμβαδίζουν τόσο με την ομιμότητα όσο και με την επιλεξιμότητα των δαπανών. Έτσι λοιπόν αυτό το διήμερο σε συνεργασία με την Εθνική Αρχή Συντονισμού και με τις υπηρεσίες του Υπουργείου Οικονομίας και Ανάπτυξης διοργανώνουμε εδώ στην Τρίπολη ένα σεμινάριο ενημέρωσης σε όλα τα επιμέρους θέματα, το οποίο δεν είναι απλά επιφανειακό έτσι ώστε να παρουσιάζονται τα θέματα χωρίς να έχουν διάλογο με τους δικαιούχους, αλλά τα στελέχη που το παρακολουθούν είναι αυτά που έχουν δηλωθεί από τους δικαιούχους ότι είναι αρμόδια για την υλοποίηση των πράξεων. Με τον τρόπο λοιπόν αυτό τους δίνεται η ευκαιρία να θέσουν ερωτήματα, να ακούσουμε και εμείς τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν στην πράξη, διότι εκτός από τους κανόνες και την νομοθεσία, έχουμε ένα ολοκληρωμένο πληροφοριακό σύστημα, το οποίο ουσιαστικά αποτελεί την επαφή μας και εκείνη την πληροφόρηση που δίνουμε στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή για την Εξέλιξη των Έργων, η οποία πρέπει να είναι πλήρης, να δίδει τα στοιχεία με την πραγματική τους εικόνα, χωρίς να αφήνει ερωτηματικά. Και στο πλαίσιο λοιπόν αυτό, θεωρούμε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπορέσουν οι δικαιούχοι να καταλάβουν ότι το πληροφοριακό σύστημα, το σύστημα διαχείρισης και ελέγχου, που είναι ένα πολυσέλιδο εργαλείο με όλες τις υποχρεώσεις τόσο των διαχειριστικών αρχών, όσο του Υπουργείου, των δικαιούχων και όσων εμπλέκονται στα συγχρηματοδοτούμενα έργα, αποτελούν λοιπόν όλα αυτά αντικείμενο του σεμιναρίου μας, όπου μαζί με τα υπόλοιπα θα μπορέσουμε να θέσουμε και θέματα τα οποία αφορούν σε μελλοντικές προτάσεις που μπορούν να κατατεθούν, με ποιο τρόπο δηλαδή μπορεί κάποιος να υποβάλει μία πρόταση. Υπενθυμίζω ότι υπάρχει επίσης το ηλεκτρονικό πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, μέσω του οποίου χρηματοδοτούνται αποκλειστικά τα συγχρηματοδοτούμενα έργα. Δεν υπάρχει δηλαδή πλέον έγγραφη αλληλογραφία. Γίνεται η όλη επικοινωνία μόνο μέσω των πληροφοριακών συστημάτων, είτε του ολοκληρωμένου του ΕΣΠΑ, είτε του ηλεκτρονικού προγράμματος δημοσίων επενδύσεων. Με αυτά όλα τα θέματα, πιστεύουμε ότι οι δικαιούχοι αυτό το διήμερο θα μπορέσουν να ενημερωθούν και βεβαίως θα είμαστε ανοιχτοί και εμείς και όλες οι συναρμόδιες υπηρεσίες για οποιαδήποτε ερωτήματα προκύψουν. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τα στελέχη της Ειδικής Υπηρεσίας Διαχείρισης που έχουν κάνει μια εξαιρετική δουλειά στο κομμάτι της προετοιμασίας. Η συμμετοχή είναι πάρα πολύ μεγάλη. Είναι η πρώτη φορά που δίδεται η ευκαιρία να ακουστούν όλες οι συναρμόδιες υπηρεσίες στην έδρα της Περιφέρειας Πελοποννήσου. Έτσι δίδεται στους δικαιούχους της Περιφέρειας μια δυνατότητα κοντινής μετακίνησης και παρακολούθησης ενός σεμιναρίου που πολύ δύσκολα θα μπορούσε κάποιος ακόμα και στην Αθήνα να συνδιοργανώσει. Επίσης, δίνεται η ευκαιρία να παρουσιαστεί στην ιστοσελίδα της Ειδικής Υπηρεσίας Διαχείρισης όλη η ροή του διημέρου με live streaming, δηλαδή θα είναι ακριβώς την ώρα που παρουσιάζονται εδώ στο Αποστολοπούλιο Πνευματικό Κέντρο οι παρουσιάσεις, δυνατόν να τις παρακολουθήσει κάποιος και μέσα από την ιστοσελίδα μας. Επίσης, στην ιστοσελίδα μας θα υπάρχει το σχετικό βίντεο ανιρτημένο, έτσι ώστε να μπορεί κάποιος να το παρακολουθήσει και δεύτερη και τρίτη φορά και να συμβουλευτεί ή να ρωτήσει οτιδήποτε τον απασχολεί. Με αυτόν τον τρόπο, εμείς σαν Ειδική Υπηρεσία Διαχείρισης εκτελούμε μία από τις βασικές μας υποχρεώσεις, την οποία την αντιλαμβανόμαστε ως υποχρέωση προς τους δικαιούχους, να είμαστε δηλαδή σε συνεχή επικοινωνία και υποστήριξη μαζί τους, να μπορούμε να τους λύνουμε όποια προβλήματα προκύψουν, διότι αντιλαμβανόμαστε ότι το επιχειρησιακό πρόγραμμα της Περιφέρειας Πελοποννήσου είναι ένα πρόγραμμα που θέλει τη συμμετοχή όλων. Θέλει την ενεργό συμμετοχή όλων, όχι μόνο στην υποβολή προτάσεων και ένταξη έργων, αλλά και στην παρακολούθηση μέχρι η χώρα μας, η Περιφέρεια Πελοποννήσου ειδικότερα, να υποβάλει αυτές τις δαπάνες στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή και έτσι να εισρεύσουν οι κοινοτικοί πόροι στη χώρα μας για να επαναδιατεθούν στην Περιφέρεια Πελοποννήσου για τα επόμενα έργα που πρόκειται να ενταχθούν στο πρόγραμμά μας. Έτσι λοιπόν, σήμερα που πλησιάζουμε στο τέλος του 2018, δηλαδή είμαστε στο μέσο του επιχειρησιακού προγράμματος της περίοδου 2014-2020, είμαστε στην πολύ ευχάριστη θέση να έχουμε αρκετούς δικαιούχους, οι οποίοι είναι ενταγμένοι στα προγράμματά μας. Έχουμε επίσης την εκχώρηση
από το επιχειρησιακό πρόγραμμα μεταφορών και περιβάλλοντος, όπου επίσης έχουμε έργα αποχετεύσεων βιολογικών καθαρισμών, αλλά και έργα διαχείρισης απορριμμάτων, από το επιχειρησιακό πρόγραμμα της αγροτικής ανάπτυξης 2014-2020, όπου τα εκχωρημένα μέτρα το ένα μετά το άλλο προεγκρίνονται για να μπορέσουν να βγουν στη δημοσιότητα. Μπορώ να αναφέρω έτσι ενδεικτικά την αγροτική οδοποιία, τα προγράμματα LEADER τόσο στα δημόσια όσο και στα ιδιωτικά έργα. Άρα λοιπόν αυτό το διήμερο θα γίνει μία ενημέρωση σφαιρική, μία ενημέρωση υποχρεώσεων, θα αποτελέσει έτσι ένα κόμβο επικοινωνίας των δικαιούχων με την Περιφέρεια Πελοποννήσου και την Ειδική Υπηρεσία Διαχείρισης και προσδοκούμε στο μέλλον αυτή η συνεργασία, αυτός ο τρόπος επικοινωνίας, να αποτελέσει ένα θέσπατο, να μπορέσουμε δηλαδή να διοργανώνουμε ανά 3-4 μήνες ένα αντίστοιχο διήμερο, επικαιροποιημένο προς τη θεματολογία, για να μπορούν οι δικαιούχοι να καταρχήν να ξέρουν τι είδους συνεργασία υπάρχει με την Ειδική Υπηρεσία Διαχείρισης και δευτερευόντως να λύνονται όλα τα επιμέρους προβλήματα.